Να σου πω, αδερφέ μου, αυτό που είπα και άλλες φορές, αυτό που είπε και η Σύνοδος της Εκκλησίας της Κύπρου, ότι εμείς δεν μπορούμε να αναγκάσουμε κανέναν άνθρωπο να εμβολιαστεί. Αν κάποιος θέλει να εμβολιαστεί, ας το πράξει. Αν κάποιος δεν θέλει να εμβολιαστεί, είναι δική του επιλογή. Όμως, λέμε ότι από τη μελέτη που κάναμε και την έρευνα που κάναμε, το εμβόλιο δεν έχει πνευματικό πρόβλημα. Δηλαδή δεν είναι πνευματικό το πρόβλημα του εμβολίου. Το εμβόλιο, αν έχει πρόβλημα, είναι επιστημονικό. Δηλαδή, αν έχει παρενέργειες ή δεν έχει παρενέργειες, ή ξέρω εγώ, ωφελεί ή δεν ωφελεί, αυτό δεν θα το πει η Εκκλησία, θα το πει η επιστήμη. Τώρα, αρκετοί επιστήμονες και από την Αμερική συμβουλεύουν να βάλει ο κόσμος στο εμβόλιο. Σεβαστή η άποψή τους. Κάποιοι άλλοι λένε διαφορετικά. Εσείς όλοι που είσαστε άνθρωποι μορφωμένοι και μελετάτε τα πάντα και έχετε προσβάσεις δια του διαδικτύου παντού, μελετήστε το μόνοι σας. Δεν θα σας πει η Εκκλησία πάρ' το ή μην το βάλεις στο εμβόλιο. Η Εκκλησία θα σου πει ότι αν το βάλεις, δεν κολλάζεσαι αν το βάλεις, δεν αμαρτάνεις. Αν δεν το βάλεις πάλι, δεν σημαίνει ότι σώζεσαι. Είναι θέμα επιλογής δική σου. Είναι επιστημονικό το θέμα, δεν είναι πνευματικό.